Ο άνθρωπος δεν είναι ένα μονοδιάστατο όν. Έχουμε σκέψεις και αναλύσεις, έχουμε συναισθήματα, δημιουργούμε σχέσεις, έχουμε τη συμπεριφορά μας. Η νευροεπιστήμη είναι ο πιο μοντέρνος τρόπος για να κατανοήσουμε αυτά τα φαινόμενα και να βοηθήσουμε πρακτικά ανθρώπους σε επιχειρήσεις να βελτιώσουν τις ηγετικές τους ικανότητες και να δημιουργήσουν καταπληκτικές ομάδες. Με μεγάλη χαρά ολοκληρώσαμε σήμερα το Neuro Leadership Over Breakfast με εκπροσώπους όλων των κλάδων της οικονομίας, όπου παρουσιάσαμε τη νέα μας υπηρεσία, τη νέα Ακαδημία Neuro Leadership, ενσωματώνοντας τη σύγχρονη επιστήμη της νευροεπιστήμης για να χτίσουμε στην ηγεσία το empathy, το resilience και το connectivity. Η EY Καινοτομή δημιουργήσαμε την πρώτη Ακαδημία Νευροηγεσίας, όπου προσφέρουμε μια ολοκληρωμένη λύση διάγνωσης, βελτίωσης και τελικά μέτρησης ηγετικής συμπεριφοράς στις επιχειρήσεις.